ευνοϊκό, φαντάζομαι, για τους περισσότερους, μέσα στο 15 και θα εφαρμοστεί αργότερα. Είναι έτσι? Ναι. Μάλιστα. Ναι. Άρα, το 15 πώς θα μαζεύει? Μισό λεπτό. Συγγνώμη, κύριε Μάρδα, για να το καταλάβουμε. Θα μαζευτούν χρήματα. Δεν είναι πρώτη φορά που εφαρμόζουμε ένα νόμο λίγο αργότερα και αναφέρεται σε εισοδήματα της προηγούμενης χρονιάς. Εδώ να θυμάστε. Αυτοί είναι οι δύο πρώτοι μήνες, ο Γενάρης και ο Φλεβάρης. Ναι. Αν, ας πούμε, για παράδειγμα, κύριε Υπουργέ, ψηφιστεί ο νόμος, λέω τώρα εγώ, τον Αύγουστο, τον Ιούλιο, και αρχίζει να εφαρμόζεται τον Νοέμβριο, οι δόσεις που θα μπορεί να πληρώσει κανείς θα είναι 3 ή 4, όχι 6 ή 7, και θα είναι μέσα στο 16 μισθές από αυτές. Εάν ψηφιστεί τώρα και αρχίζει να μαζεύεται λεφτά από τον Ιούνιο. Τώρα, σύμφωνα με τις ανακοινώσεις που έχουμε, δεν πρόκειται. Δεν πρόκειται να ψηφιστεί. Οπότε μην το συζητάμε. Άρα λοιπόν εμείς, μέχρι ότου ψηφιστεί, εννοώ οι πολίτες, μέχρι ότου ψηφιστεί ο νόμος και αρχίσει να εφαρμόζεται, φόρο για τα ακίνητα δεν πληρώνουμε. Δεν υπάρχει καμία ειδοποίηση για οτιδήποτε. Μάλιστα. Τελεία. Είναι απόλυτα σαφές. Αυτό είναι σαφές. Και αυτός ο νέος φόρος θα είναι ελαφρύτερο σε σχέση με τον έμφυα. Αυτή είναι η επιδίωξη. Διαφορετικά δεν υπήρχε λόγος να τα αλλάξουν. Μάλιστα. Το θέμα είναι πού θα βρείτε τα υπόλοιπα. Επειδή είστε επί των δαπανών. Τα ισοδύναμα που λέει οι θεσμοί. Αυτά έχουν δοθεί στις Βρυξέλλες, έχουν αποτυπωθεί. Η αίσθηση που είναι ότι τους έχουμε πείσει ότι αυτά τα οποία προτείνουμε μπορούν να γίνουν. Οι διαφορές οι οποίες υπάρχουν στις διαπραγματεύσεις δεν είναι διαφορές πια αιχμής. Και εκεί που υπήρχαν διαφορές αιχμής, κάπου εξομαλύνθηκαν οι διαφορές. Πάμε για συμφωνία, δηλαδή, κύριε Υπουργέ. Η άποψή μου είναι ότι πάμε για συμφωνία. Μάλιστα. Είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Δηλαδή, λέτε ότι οι δανειστές δεν θα εμείνουν στην άποψή τους για τα εργασιακά και το ασφαλιστικό? Προς το παρόν έχουν καταλάβει τη θέση και αυτό το θέμα μένει για να συζητηθεί αργότερα, αλλά τώρα δεν αποτελεί σημαντική αιχμή πια. Κύριε Υπουργέ, πέρα από τη λίστα με τα μέτρα που έχουμε δει για την ίσπραξη περίπου των 3,7 δισεκατομμυρίων ευρώ, υπάρχει και άλλη λίστα με επιπλέον μέτρα εκτός αυτών? Όχι, αυτά είναι τα οποία έχετε δει. Από εκεί πέρα, αν υπάρχουν κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις ή αν, παραδείγματος χάρη, βρεθούν κάπου χρήματα που συνδέονται, κάτι παραπάνω χρήματα, έτσι, που συνδέονται με το φύσμα του μαύρου χρήματος και τα λοιπά, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Mm-hmm. Με τις αποκρατικοποιήσεις έχει καταλήξει η κυβέρνηση θα κάνει, κύριε Υπουργέ? Γιατί ακούμε και εδώ διαφορετικές απόψεις. Ακούσαμε χθες βέβαια τον κύριο Δραγασάκη να μιλάει για κοινοπρακτικά σχήματα. Αυτό είναι που θα ισχύσει, αυτή είναι η αντίληψη κυβέρνησης για τις ιδιωτικοποιήσεις? Κοιτάξτε, η αντίληψη κυβέρνησης που είναι και σαφής, νομίζω, και έγινε και αποδεχτή, γιατί αυτή η πρακτική ακολουθείται και από άλλα κράτη, είναι η εξής, ότι οι αποκρατικοποίησεις της προηγούμενης μορφής δεν μπορεί να υφίστανται. Θα θυμάστε από τις αυτογραφίες που είχα παλαιότερα, εγώ τις είχα αποκαλέσει δωροδοποίησεις, γιατί δεν ήταν και δεν είναι βέβαια δικός μου όρος αυτός, είναι όρος του Ζόζεφ Στίγκλιτς, του γνωστού οικονομολόγου νομπελίστα, γιατί δεν ήταν αποκρατικοποίησεις, δεν ήταν ιδιωτικοποίησεις, ήταν κατά ένα πολύ μεγάλο βαθμό πολλές από αυτές, ήταν ένα δώρο. Και λοιπόν, αυτή η πολιτική δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Προφανώς, αλλά το ερώτημα κύριε Μάρδα. Δηλαδή, ναι, τώρα θα σας απαντήσω. Ναι. Δόθηκαν δηλαδή πάρα πολύ φθηνά, έτσι, με αποτέλεσμα να μην μειωθεί και αισθητά το δημόσιο χρέος. Ναι. Λοιπόν, Το ερώτημα δεν έχει να κάνει όμως μόνο με το αντίτιμο. Έχει να κάνει με το ποιους τομείς και πώς. Δηλαδή, για παράδειγμα, η κυβέρνηση έχει πει όχι ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, δεν μιλάει για το πόσο κοστί, ποιο θα είναι το αντίτιμο. Έχει πει όχι ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, έχει πει όχι στην ιδιωτικοποίηση των λιμανιών. Του νερού. Έτσι και όχι στην ιδιωτικοποίηση του νερού. Και πού θα ενέργεια, λιμάνια, νερά, είμαστε off. Και πού θα πηγαίνουν τα έσοδα από την ιδιωτικοποίηση? Θα πηγαίνουν για την εξυπηρέτηση του χρέους ή για την ενίσχυση του ασφαλιστικού συστήματος? Και αυτό σημαντικό. Ναι. Και μόνο μια επισήμαση για το νερό. Ναι. Για το νερό υπάρχει ακόμα και, αν θέλετε, και οδηγία, δηλαδή νομοθέτημα, και εκ μέρους Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ωραία. Ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά το πού θα πηγαίνουν τα χρήματα. Με παλαιότερη απόφαση όλα αυτά τα χρήματα πήγαιναν στο χρέος. Η δική μας θέση είναι ότι ένα μέρος πρέπει να πηγαίνει στο χρέος και ένα άλλο μέρος να πηγαίνει στην ανάπτυξη, στα ταμεία ή οπουδήποτε αλλού. Mm-hmm. Και σε ό,τι αφορά για τον τρόπο με τον οποίο θα γίνει ιδιωτικοποιήσεις, η θέση μας είναι
ότι το ελληνικό δημόσιο πρέπει να έχει μία συμμετοχή, ένα λόγο σε αυτήν εδώ τη διαδικασία. Μία πρακτική που ακολουθείται σε άλλες χώρες. Δεν είναι κάτι το τρομακτικά ιδιαίτερο το οποίο προτείνεται σε αυτή την περίπτωση. Βλέπουμε ότι έχετε προβλέψει 1,5 δισεκατομμύριο από τις αποκρατικοποιήσεις με αυτή τη μορφή που λέτε. Που σημαίνει ότι είναι συγκεκριμένο αυτό το ποσό. Έχετε κάνει μελέτη, έχετε κάνει ανάλυση γι' αυτό, είναι έτσι? Κοιτάξτε, για τα θέματα των αποκρατικοποιήσεων και για τα τεχνικά θέματα μπορείτε να τα συζητήσετε όλα αυτά με τους δύο αγαπητούς συναδέλφους που ασχολούνται με τα θέματα της ανάπτυξης αποκρατικοποιήσεων κτλ. Σε τεχνικά θέματα δεν μου αρέσει να εμπλέκομαι. Αν το δούμε λίγο. Που αφορούν άλλους συναδέλφους, όπως δεν μου αρέσει να εμπλέκονται και άλλοι συνάδελφοι στα δικά μου ζητήματα. Να δούμε λίγο και με βάση το δικό σας, τις δικές σας αρμοδιότητες, είστε επί των δαπανών. Οι δαπάνες που έχετε μπροστά σας είναι μισθοί συντάξεις, προφανώς διάφοροι τομείς της δημόσιας ας πούμε, οικονομίας, όπως είναι και υπηρεσιών εννοώ, υγεία, παιδεία κτλ. Και οι υποχρεώσεις μας προς εταίρους. Έτσι όπως είναι τα ταμιακά μας διαθέσιμα αυτή τη στιγμή. Και με δεδομένο ότι είμαστε σε μια κουβέντα η οποία προχωράει. Συζητάμε. Ακόμα δεν έχουμε καταλήξει, αλλά συζητάμε. Έτσι λέω όπως είναι τα ταμιακά μας διαθέσιμα. Εσείς μπορείτε να διαβεβαιώσετε, διότι σήμερα τελειώνει ο Μάρτης και αρχίζει ο Απρίλης αύριο. Μπορείτε να διαβεβαιώσετε. Γι' αυτό σας ρωτάμε σήμερα και δεν ρωτάμε αύριο που είναι πρώτα Απριλιά. Δύσκολη μέρα αύριο. Εσείς μπορείτε να διαβεβαιώσετε ότι τα ταμιακά μας διαθέσιμα επαρκούν για την εξυπηρέτηση των αναγκών της χώρας? Καταρχάς, τα ταμιακά μας διαθέσιμα θα τα δούμε πολύ καθαρά αύριο ή μεθαύριο, για όπου θα έχουμε μια ακριβή εικόνα για το τι ακριβώς πρόκειται να γίνει, σύμφωνα με τις διαπραγματεύσεις οι οποίες τρέχουν. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, αν αναφέρεστε στις ανάγκες της χώρας, οι οποίες έχουν σχέση με τους μισθούς, συντάξεις και την αποπληρωμή της οποιαδήποτε μερίδας του χρέους, υπάρχει μια παγκόσμια, μπορώ να σας πω, πρακτική που την ακολουθούν όλες οι κυβερνήσεις, σύμφωνα με την οποία προτεραιότητα άμεση για την εκπλήρωση των αναγκών δίνεται σε μισθούς, συντάξεις κτλ. Και από εκεί και πέρα δίνεται μια προτεραιότητα σε οτιδήποτε άλλες υποχρεώσεις αντιμετωπίζει κάποιο άλλο κράτος. Εκεί θέλουμε να σας πάμε. Σε άλλες υποχρεώσεις. Αυτή είναι η σειρά των υποχρεώσεών μας που έχουμε σύμφωνα με τα δεδομένα τα οποία θα έχουμε την Πέμπτη. Επειδή συμπίπτουν αυτές οι υποχρεώσεις. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ, επειδή συμπίπτουν, τυχαίνει αυτό το μήνα και συμπίπτουν λόγω Πάσχανο και συμπίπτουν ορισμένες υποχρεώσεις. Το δικό μας Πάσχα. Το δικό μας Πάσχα. Το δικό μας Πάσχα. Το δικό είναι τώρα, ξέρεις. Δηλαδή εμείς, 9 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος. Μεγάλη Πέμπτη, νομίζω. Μεγάλη Πέμπτη, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε πληρώνει κάτι λεφτά στο Δούνο του. 400 κάτι. Λοιπόν. Και ταυτόχρονα. 420, ναι. Και ταυτόχρονα την ίδια περίοδο είναι τα 15ήμερα και όπου υπάρχουν δώρα και συντάξεις και τα λοιπά. Αυτό το ποσό, επειδή είμαστε μια εβδομάδα πριν και πριν ολοκληρώσουμε τις διαπραγματεύσεις, διότι φέρεται ότι πάμε για μια συζήτηση εκείνο το διάστημα, 9 του μηνός, με το Eurogroup. Το έχουμε? Κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτό το οποίο σας έχω πει και προηγούμενες φορές, το οποίο ενδιαφέρει εμάς είναι να μπορούμε να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας στον χρόνο που χρειάζεται. Μα γι' αυτό τα το ζήτημα, το ποσό μπορεί να βρεθεί και υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους εμείς μπορούμε να αντλήσουμε διάφορα χρήματα. Εκείνο όμως το οποίο προέχει είναι να δούμε πώς θα πάνε οι διαπραγματεύσεις, τι θα αντλήσουμε από το σύστημα του ευρώ. Και από εκεί και πέρα θα δούμε τι ακριβώς χρειάζεται να κάνουμε. Μιλάτε για συμφωνία μέσα στην ερχόμενη εβδομάδα, κύριε Υπουργέ. Ορίστε. Μιλάτε για συμφωνία με τους εταίρους μέσα στην ερχόμενη εβδομάδα. Εγώ μιλάω για συμφωνία η οποία θα γίνει αύριο ή μεθαύριο. Ναι, αλλά για να γίνει Eurogroup και τα λοιπά, προλαβαίνουμε αυτή τη εβδομάδα? Όλα προφέρουν να γίνουν. Α, μπορεί και αυτή τη εβδομάδα, λέτε? Με στόχευση. Δεν χρειάζεται να βρεθούν, υπάρχει τηλεδιάσκεψη. Ναι, καλά, προφανώς. Με στόχευση πια? Να διευρύνουμε τη δυνατότητα έκδοση εντόκων ή να εισρεύσει χρήμα προς τα κρατικά ταμεία από τα οφειλόμενα? Υπάρχουν διάφορες θέσεις οι οποίες έχουν ακολουθεί και στο παρελθόν. Την μία την είπατε κιόλας. Θα θυμάστε το 12 έχει γίνει αυτό, όπου από τα 15 δις διευρύνθηκαν τα έντοκα γραμμάτια στα 18 δις. 3 δις δεν είναι ένα μικρό ποσό. Όπως επίσης υπάρχουν και διάφορες άλλες λύσεις. Άλλες λύσεις εκτός χώρας εννοείται?
και εκτός χώρας και εντός χώρας. Με χρηματοδότηση από άλλους πέραν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είναι μόνο ένα γενικό λογιστήριο του κράτους το οποίο ψάχνει να βρει χρήματα. Το γενικό λογιστήριο του κράτους είναι ο διαχειριστής των χρημάτων. Προφανώς. Υπάρχει μια ολόκληρη κυβέρνηση η οποία ψάχνει να βρει χρήματα. Ως εκ τούτου, εμείς προσαρμόζομαι τις υποχρεώσεις μας σύμφωνα με τα χρήματα τα οποία έχουμε. Προφανώς. Γι' αυτό λέω, αν η κυβέρνηση επιδιώκει την εξέβρεση ποσών και σε περιοχές της οικονομίας πέραν της Ευρωζώνης. Ήδη βλέπετε ότι γίνονται κάποιες επισκέψεις αξιωματούχων της κυβέρνησης σε όλο τον πλανήτη. Όταν λέμε εκτός Ευρωζώνης, εννοούμε Ρωσία, Κίνα, δεν εννοούμε τον αλλού. Γι' αυτό προφανώς. Πάντως, κύριε Υπουργέ, επειδή συζητάμε για αυτά τα θέματα, υπάρχουν κάποιες άλλες φωνές στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν λέω στην κυβέρνηση, που λένε ότι αν δεν μας φτάνουν τα λεφτά, θα πληρώσουν μισθούς συντάξεις και όχι τους υπόλοιπους. Κοιτάξτε, σας είπα ότι υπάρχει μια παγκόσμια πρακτική και την ακολουθούν όλες οι κυβερνήσεις, όπου δίνεται προτεραιότητα στις άμεσες υποχρεώσεις του κράτους, βρεχούνται όλες τις υποχρεώσεις του κράτους, μισθοί συντάξεις και μετά όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μάρτα. Ευχαριστούμε, κύριε Μάρτα. Καλή σας μέρα. Καλή συνέχεια. Σαφής. Νομίζω σαφής.